Παιδιά, ανέβασα σε ένα βίντεο που δεν μίλαγα γιατί είχα ξεχάσει να ανοίξω το μικρόφωνο και σας πω τι έλεγα στο βίντεο γιατί δεν ακούγατε. Έλεγα στο βίντεο ότι δεν ανεβεί το box opening γιατί είχε ένα πρόβλημα εφαρμογή και αν ανοίγω-κλείνε το βίντεο. Ας πούμε έκλεινε, ανοίγε και μετά το είδα ότι τέτοιο ανοίγω-κλείνε και τη διάγραψα και τη ξανακατέβασα, αλλά μετά εκεί δεν μπορούσα να κάνω κάτι γιατί είχαν διαγραφεί τα βίντεο και δεν είχα κάτι σημαντικό. Δεν είχα τον Byron, έτυχα μόνο 3 από το μικρό μου account. Έτυχα Carl, Poco και τι άλλο, Daryl. Αυτά τα 3 δεν έτυχα κάτι άλλο. Και αυτά, παιδιά, απλά σας πω ότι είχε πρόβλημα εφαρμογή και ανοίγω κλείνει το βίντεο. Και θα σας έσπαγε τα νεύρα, γι' αυτό και δεν ήταν και πολύ καλό το βίντεο. Αυτά, παιδιά, από μένα. Ελπίζω σας άρεσε. Like και subscribe στο κανάλι μου και εμείς θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.